Τα αδέλφια μου, ο πατέρας μου και εγώ πιστεύουμε ότι η γειτονιά μας στην Αθήνα είναι το πιο σημαντικό μέρος στη γη. Οι καινούργιες μου αδελφές πάλι όχι, μάλλον δεν τους αρέσει καθόλου. Και εγώ το καταλαβαίνω, γιατί εκείνες έχουν ταξιδέψει στα πιο μακρινά και εξωτικά μέρη του κόσμου με τον πατέρα τους, που έχει πολύ περισσότερα λεφτά από το δικό μας. Έχουν πάει στο Λονδίνο, στη Νέα Υόρκη, στην Αίγυπτο, ενώ εμείς το πιο μακριά που έχουμε ταξιδέψει είναι τα Σπάτα και η Γλυφάδα. Φέτος, ο εκατομμυριούχος πατέρας των καινούριων μου αδελφών θα τις πήγαινε στο Παρίσι. Αλλά την τελευταία στιγμή πήρε και είπε ότι δεν μπορεί να τις πάει. Ναι, μη μου λες εμένα ότι έχεις πολλή δουλειά, εντάξει. Το υποσχέθηκες. Το υποσχέθηκες. Δεν μπορείς ρε παιδί μου να τους το κάνεις αυτό. Τι λέω, εδώ έχεις κάνει άλλα κι άλλα. Όταν ένας άντρας είναι πλούσιος, έχει πολλά meeting και γι' αυτό συνήθως χωρίζει. Αλλά όταν ένας άντρας είναι σαν τον πατέρα μου, που δεν είναι πλούσιος και από πάνω είναι ερωτευμένος, μπορεί να τρελαθεί. Εντελώς όμως. Σαν να μην ξέρετε τον πατέρα σας. Πάντα του τυχαίνουν ξαφνικές δουλειές. Μόλις όμως τακτοποιήσει τις εκκρεμότητες θα σας πάει. Ναι, βέβαια. Μόνο Παρίσι. Και Μαϊάμι και Νέα Ζηλανδία παντού. Ρε κορίτσια, δείτε το από τη θετική του πλευρά. Αφού δεν θα πάτε πουθενά το τρίμερο, μπορούμε να πάμε μια εκδρομή όλοι μαζί, Ύδρα, Πέτσες, Ναύπλιο, Άργος, Λιγουριό. Εγώ αυτό περίμενα μια ζωή. Πότε θα πάω στο Λιγουριό. Γιατί ρε παιδιά, έτσι κι αλλιώς δεν έχουμε πάει όλοι μαζί κάπου σαν οικογένεια μια εκδρομή. Θανάση. Όρεξη είχα. Τι γίνεται παιδιά, τι έχουμε? Γιατί τόση ησυχία και γιατί τόση στενοχώρια? Δεν πιστεύω να είναι για το Παρίσι. Όχι, όχι, αγάπη μου. Πάμε απλώς να φάμε λίγο ήρεμη για αλλαγή. Ναι. Για το Παρίσι. Τι είναι το Παρίσι? Μια πόλη που κατοικείται από Γάλλους. Μόνο αυτό σας λέω. Και τι έχει το Παρίσι? Ένα πύργο του Άιφελ, ένα μάτσο παλιοσίδερα. Μπορούμε να αλλάξουμε κουβέντα, σας παρακαλώ. Γιατί να αλλάξουμε? Δεν μπορώ να πω τη γνώμη μου για το Παρίσι. Σιγά, τι είναι δηλαδή το Παρίσι? Κάτι Γάλλοι εκεί πέρα μιλάνε με το εγώ, τρώνε κάτι τυριά που βρωμοκοπάνε. Έχουν κάτι μπλουζάκια ριγέ, φοράνε κάτι μπερέδες, ζωγραφίες του, κάνει κάτι. Δεν μ' αρέσει καθόλου, δηλαδή αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα και μόνο που ακούω τη λέξη Παρίσι μου έρχεται φαγούρα. Παρίσι! Όχι, παιδί μου, έλεος, λυπήσουμε. Σε παρακαλώ, έλα ξύσε με λίγο, κάτι με τρώει. Όχι, εσύ, κάτι τρογεβάκι με ξύσει. Ξύσε με εδώ πέρα, τι είναι αυτό το πράγμα? Έχω σπυρί, έχω. Σπυρί είναι, έχω βγάλει σπυρί. Όχι, δεν έβγαλα σπυρί, έβγαλα φάκελο. Τι είναι αυτό? Εισιτήρια, εδώ πέρα είναι 1, 2, 3, 7 αεροπορικά εισιτήρια. Τι είναι? Δεν ξέρω, για να δω λίγο. Είναι 7 αεροπορικά εισιτήρια για ένα τριήμερο στο Παρίσι. Μαμά, είναι αλήθεια, δεν το πιστεύω. Λοιπόν, σας έφερα φυλάδια, έντυπα, να μάθουμε κανένα γαλλικό, comment ça va, comment allez-vous, ce soir, chantilly, vulcanisateur κτλ. Λοιπόν, ετοιμαστείτε, τριήμερο στο Παρίσι, να βλέπω χαμόγελα. Αγάπη μου, βρε αγάπη μου. Σε αυτή την οικογένεια δεν θα υπάρχει κανένα θλιμμένο μέλος με ευθύνη δική μου. Θα είναι το πρώτο μας οικογενειακό ταξίδι και θα είναι magnifique. Είσαι και ο πρώτος. Πιο καλά από τον μπαμπά. Άντε να διαβάστε τώρα.
Άντε μπράβο. Ναι. Είσαι φοβερός. Είσαι ο πιο γλυκός άντρας του κόσμου. Είναι δυνατόν. Θα τις πάει στο Παρίσι. Όλοι μαζί θα πάμε. Για να μην συναχωρηθούν οι κυρίες. Αν ήμασταν μόνοι μας, σιγά μας πήγαινε. Άντε προχώρα. Άντε. Είμαι πολύ τυχερή που σε έχω. Αυτό είναι αλήθεια. Αχ, βρε Διονύση, βρε Διονύση. Ούψ, συγγνώμη. Όχι, παίρνα, έχω τελειώσει. Άστο. Εύα, μπορώ να σου πω λίγο. Μαζί μου είσαι θυμωμένη για την τρύπα στον τοίχο. Όχι, μωρέ. Το διασκεδάσαμε. Εσύ τι λες, ρε. Ποιος ξέρει πόσες μέρες μας βλέπατε γυμνές. Ούτε μια φορά. Κοίτα, έγινε μια βλακεία, αλλά την τρύπα στον τοίχο την κλείσαμε. Με την τσίχλα. Ναι, τι άλλο να κάνουμε δηλαδή. Να πατσίσουμε. Τι, να ανοίξετε κι εσείς μια τρύπα στον τοίχο. Όχι. Κάτι πιο γρήγορο. Βγάλε και εσύ την πετσέτα σου να σε δούμε γυμνό. Είστε τρελές, έτσι. Θέλετε εσείς οι δύο να δείτε εμένα γυμνό. Ναι, δίκιο έχεις, έλα. Πήγαινε. Ανακατεύτηκα. Μία τους και μία μας. Θα γίνουνε χοντρές πλάκες σε αυτό το σπίτι. Τι έγινε, αδερφέ? Σε χάσαμε. Ούτε κουλούρια δεν σε ανοίξετε τίποτα. Τι έγινε, δεν είσαι καλά? Δεν είμαι καλά. Γιατί να είμαι καλά? Γιατί ακρίβεινε η φέτα. Μπορεί να κρύβει η φέτα. Μπορεί και να μας περισσεύουν και εγώ να μην το ξέρω. Δεν νομίζω ότι μας περισσεύουν. Αυτό το μήνα δεν πήγαμε καλά, μπήκαμε μέσα. Ναι, δεν μου λες, αγόρι μου, εσύ που βρήκες 7 εισιτήρια για το Παρίσι, 7 κρεβάτια στο Παρίσι, 7 σουβενίρ στο Παρίσι και 7 στόματα να τρώνε στο Παρίσι. Αμάρε, Σπύρο, το κάνεις ολόκληρο θέμα. Το κάνεις ολόκληρο θέμα, λέει. Δεν μου λες, αγόρι μου, εσύ γιατί είσαι εδώ και δεν δουλεύεις? Να μην ενημερωθούμε για την οικονομική κατάσταση. Αντί κάνει καμία δουλειά. Άντε μπράβο. Σπύρο, έπρεπε να δεις την έκφραση στο πρόσωπο των κοριτσιών όταν τους είπε ο πατέρας σου ότι δεν πάνε στο Παρίσι. Χάλια γίνανε οι κακομοίρες. Χάλια, χάλια. Και για να μην είναι χάλια τα κορίτσια, εμείς τι πρέπει να κάνουμε, να διαλύσουμε το μαγαζί? Κοίτα εδώ, αγόρι μου. Χρώματα για το δωμάτιο των κοριτσιών, υφάσματα στο δωμάτιο των κοριτσιών και καινούριο κρεβάτι, γιατί η κυρία Ελένη μας δεν μπορεί να κοιμηθεί σε παλιό. Έλα, ρε Σπύρο. Αυτό το μήνα δεν πήγαμε καλά. Θα πάμε τον επόμενο. Θα τα ξαναβάλουμε στο ταμείο. Θα συνέλθουμε. Κοίτα, αγόρι μου, να συνέλθεις εσύ που μου ήθελες και Παρίσι. Αυτά τα κορίτσια μένανε πριν σε μια βιλάρα τριόροφη με πισίνα, υπηρετικό προσωπικό. Ήρθαν τώρα και χωθήκα στο δικό μου το κοτέτσι. Γιατί μπροστά στο δικό του το παλιό, το δικό μου τι είναι? Κοτέτσι είναι. Πολύ στεναχωρέθηκα. Να βάλω και τη γάτα απέναντι του προποτζή να κλάψει. Να σου πω κάτι. Αυτό που με ενδιαφέρει να ξοφλήσει τους λογαριασμούς σου και ιδιαίτερα το λογαριασμό για τη δεξίωση του γάμου. 5 φορές πήγε εκεί ο τύπος. Τι να του πω, όλο δικαιολογίες του λέω. Να την πληρώσω τη δεξίωση του γάμου, τελειώνουμε να την πληρώσω. Αμάν πια. Φέρε το να δούμε. Γιατί πόσο είναι? 9.000. 9.000! Ακούει και καλά. 9.000 δεξίωση γάμου! Να σου πω, Διονύση μου, αυτό το μήνα και τον επόμενο το μερίδιο σου το εισπάρει. Εντάξει! Μα τι φραγκοφωνιά, αδερφός εσύ. Πώς είμαστε αδέρφια εμείς? Αφεντικό, εγώ πότε θα πληρωθώ? Γιατί όλο λεφτά δεν έχεις και όλο έξοδα κάνεις. Εσύ, αγόρι μου, θα πληρωθείς από την ώρα που θα αρχίσεις να βάζεις νερό στην πύρα. Γιατί όσο τη σερβίρεις καθαρή, δεν βγαίνω. Μέσα θα πάω! Δηλαδή θα πάω. Θα πάμε μέσα! Μακάρι να μου είναι το μαγαζί. Τι είπες? Λέω τι θα γίνει το μαγαζί. Ρε εσύ, βάζεις νερό στην πυρά? Εγώ. Α, έτσι να πάρω 2 εκατοστάρικα ακόμα. Γιατί? Είναι 8.800 αυτά. Και 2, 9. Ελένη, τι έγινε? Ανανεωμένη σε βλέπω. Τα θηρία τι έγινε, ηρέμησαν? Μάλλον τα συνήθισα. Πώς πάει? Μια χαρά πάει. Θέλω να πω γενικότερα στη ζωή σου. Δηλαδή, έχεις καταλάβει το λάθος σου ή ακόμα? Σιγά σιγά, όλο και κάτι καταλαβαίνω. Αλλά θα το σκεφτώ καλύτερα το τριήμερο στο Παρίσι. Την εγκαταλείπεις και φεύγεις και πας στο Παρίσι. Τι χιούμορ. Όλοι μαζί θα πάμε στο Παρίσι. Μας έκανε έκπληξη ο Διονύσης, δεν είναι γλυκούλης. Ο Διονύσης. Γλυκούλης. Στο Παρίσι. Ρε, κοίτα να δεις τι κάνουν οι άνθρωποι για να εντυπωσιάσουν. Αλέξη, με εντυπωσίασε τόσο ώστε να το μαντρευτώ. Ναι. Έλα, μαμά. Τι, τώρα σχολάω και έρχομαι. Περίμενε. Φεύγω. Πρόβλημα στο σπίτι. Δεν το πιστεύω. Την έχει και τρέχει. Ρε, πώς τα καταφέρνουν έτσι μερικοί άχρηστοι. Να σου πω, ρε εσύ. Αφού σε βάφτισαν Δημήτρη να σε λέω έτσι. Δεν ξέρω, αυτό το Μίτσος είναι λίγο χάλια. Όπως και να με φωνάξει, εγώ θα γυρίσω. Δημήτρης αρέσει.
Δημήτρη φωνάζομαι. Έλα μου ντε, άμα σε λένε Μίτσο ρε παιδί μου, πρέπει να έχεις έτσι μουστάκι, να είσαι πολύ μάγκας, τίποτα υδραυλικός, τίποτα... Υδραυλικός, τι λες. Δε εσύ, αυτή είναι η μεγάλη αδερφή του Θανάση. Κοίτα ρε με τι κοιμάται δίπλα του ο τύπος. Εγώ αυτή. Έτσι και την έπιανα, έτσι και την έπιανα στα χέρια. Τι θα της έκανες ρε εσύ έτσι και την έπιασες στα χέρια σου, Μπόμπυρα, που σε ένα με το πάτωμα. Άντε, τρέχα να πιεις το γαλατάκι σου να ψηλώσεις τώρα. Τι έγινε, Φίφη, πώς το περνάς? Χάλια, ευχαριστώ. Να σου πω, αυτός ο τύπος βγαίνει με την αδερφή μου. Ο τύπος? Όχι, ούτε για αστείο, δεν... Τι έγινε, παιδιά, τι κάνουμε? Μάρκο, τι έγινε. Ως το τρυπάνι, Μωρέ, μπράβο, πολύ καλό. Εύα, δεν σε πιστεύω. Ούτε εγώ το πίστευα όταν είδα την τρύπα στον τοίχο. Τι έχεις εσύ? Εκτός ότι κανείς δεν με κοιτάει και δεν μου δίνει σημασία, ο Φάνης θα κάνει πάρτι γενεθλίων και θα πάνε όλοι εκτός από μένα. Ναι, αλλά εμείς θα πάμε στο Παρίσι. Η μόνη μου παρηγοριά. Αν και φιάλτης, γιατί θα είναι και ο Θανάσης μαζί. Καλά, εσύ τόσο έξυπνη κοπέλα απορώ. Πώς τον αφήνεις να σε κάνει ό,τι θέλει? Βλάκας είσαι. Ναι, βλάκας είσαι. Δεν είσαι βλάκας. Και τι να κάνω? Έτσι και πάει να μου μιλήσει κάποιος, τον δέρνει. Βρες και εσύ κάτι να κάνεις στους φίλους του να σε θέλουν. Δεν μπορεί, ρε. Τα αγόρια είναι χαζά. Τσιμπάνε. Σε τι? Άμα βρεις το κουμπί τους, ό,τι θέλεις τους κάνεις. Έλα, ρε μικρό. Όλο και κάτι θα σκεφτείς. Μη σου πω ότι κάτι σκέφτηκα. Ένα νερό κυραβάκελιο, ένα νερό κρύο νερό. Καταστροφή, έτρεχα νερά στο κεφάλι μου. Τι έγινε? Τι έγινε? Ήμουνα στην κουζίνα και καθάριζα κολοκυθάκια. Και ξαφνικά άρχισα να στάω στα νερά. Δεν ρώτησα εσένα, τον άνθρωπο ρωτάω τι έγινε. Τι να γίνει, όλες τις σωληνώσεις είναι σάπιες. Από πότε έχετε να αλλάξετε τα υδραυλικά σας? Ξέρω εγώ, δεν θυμάμαι τώρα. Τουλάχιστον 30 χρόνια είναι εδώ αυτές τις σωληνώσεις. Όλα σάπια, μόλιβδη, σάπια όλα. Τι να σου πω, ο πατέρας μου τα ξέρει. Ο πατέρας σου. Ολόκληρο γάμο έκανες. Δεν μπορούσες να φτιάξεις τις βρύσες. Έπρεπε να σπάσουν τις σωλήνες πρώτα. Η βαλίτσα μου! Τα ρούχα! Το φόρεμα! Πάνε όλα! Και καλά που ήμουν εγώ εδώ, αλλιώς θα μπαίνατε με κανό μες στο σπίτι. Και σου λέγει ο θείος Σπύρος. Να αλλάξει σωλήνες. Μην ανησυχείτε, έχω σταματήσει την παροχή νερού, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα. Και πότε θα το φτιάξεις αυτό? Τι να σας πω, εγώ τουλάχιστον για τις επόμενες 15 μέρες θα είμαι σε ένα water park. Τι πάρκ, 15 μέρες χωρίς νερό. Εγώ μια χαρά αντέχω. Καλά, αυτό το είχαμε καταλάβει. Δηλαδή θα μείνουμε και άπλητες κιόλας. Και πώς θα πάμε στο Παρίσι έτσι? Τι Παρίσια ιδέες. Πρώτα πρέπει να φτιάξουμε τα υδραυλικά. Ηρεμήστε. Και στο Παρίσι θα πάμε και όλα θα γίνουν, αφήστε το σε μένα. Άμα δεν προνοείς, αυτά παθαίνεις. Άμα αρπάξω τη σφουγγαρίστρα, δεις τα πάθεις εσύ. Πάμε λίγο έξω να σου πω. Ναι. Έρχομαι. Να σου πω, αν είναι οικονομικό το πρόβλημα, θα το λύσουμε. Αδύνατον, σας είπα, δεν γίνεται. Μήπως τώρα γίνεται. Τώρα κάτι πάει να γίνει. Άντε σε καμιά εβδομάδα. Μήπως η εβδομάδα μικραίνει μετά από αυτό. Επειδή είστε γαμπρός της κυρίας Ιφηγένειας. Μόνο γι' αυτό. Αν δεν το δω. Μια και είναι γαμπρός κυρία Ιφηγένεια, θα του κάνουμε τη χάρη. Θα σε τελειώσω πριν το τριήμερο. Όπως βλέπετε, μια γιαγιά είναι πάντα χρήσιμη στο σπίτι. Ξεκινάω αμέσως. Να σου πω, πόσο θα στοιχήσει αυτό, δεν νομίζω ότι. Έχει πολλή δουλειά. Θα σπάσουμε πατώματα, πλακάκια, τείχη, θα κάνουμε αλλαγή αποχέτευσης, κεραμοσκεπή, θα πέσουν δοκάρια. Πολλά. Φτιάξτε όλα. Μην αφήσεις τίποτα. Και προσέξτε, θέλω πολύ καλή δουλειά. Όχι προχειράντζες. Καλημέρα, γιαγιά. Χρυσό μου, ρίξε κάτι επάνω σου, ξένοι άντρες. Για μέσα στο σπίτι είναι, ρε γιαγιά. Από εδώ. Προσεκτικά, μην γδάρουμε κανέναν τοίχο. Ελάτε γρήγορα. Και μέσα στο σπίτι κυκλοφορούν σάτυροι. Πώς πάει? Α, να μια καλή ευκαιρία να πατσίσουμε. Τώρα που έχει και κόσμο στο σπίτι θα έχει πλάκα. Δεν είσαι καλά, κορίτσι μου. Θα σε δω γυμνό πριν φύγουμε για Παρίσι πάντως. Ειδικά τώρα που έχει κόσμο, νομίζω ότι είναι η κατάλληλη ώρα. Άιντε παράτα. Γιατί ντρέπεσαι τόσο? Όταν έβλεπες εμάς δεν τρεπόσουν. Μάλλον θα έχει κάτι να κρύψει. Α, κατάλαβα, θα είναι μικρούλι. Μικρούλι! Ρε, τελείωνε ρε, βγες από το μπάνιο. Τελείωνε, κάνε γρήγορα μια ώρα. Τώρα. Άιντε, γιατί. Που λες, Γιαννάκη μου, με τον άντρα μου όλο λέγαμε να πάμε στο Παρίσι και όλο τα αναβάλαμε. Ώσπου στο τέλος πέθανε και δεν πήγαμε ποτέ.
Το ίδιο θα πάθω και τώρα, μου φαίνεται. Αφού θα πάμε εμείς, γιατί δεν έρχεσαι κι εσύ μαζί μας? Γιατί, αγάπη μου, η γιαγιά έχει να κάνει πάρα πολλές δουλειές σπίτι της. Αφού έχει πάρα πολλές δουλειές στο σπίτι της, γιατί δεν συνέχεια στο δικό μας το σπίτι. Στο σπίτι μου δεν έχω τίποτα να κάνω. Εδώ έχω δουλειές. Σίδερο, πλύσιμο, τα ρούχα των κοριτσιών που λερωθήκανε. Ποιος θα τα κάνει όλα αυτά? Εγώ! Εσύ έχεις άλλες δουλειές να κάνεις. Έχεις βαλίτσες να φτιάξεις. 7 άτομα θα ταξιδέψετε. Δεν θα αγοράσεις και κανένα φουστανάκι? Κάτι! Ναι. Έλα, αδερφέ. Εσύ, βρε αγόρι μου, εχθές δεν έφυγες από το μαγαζί για να πάει να δώσεις τα λεφτά για τη δεξίωση του γάμου? Άσε με ρε τώρα, εδώ πέρα γίνεται χαμός. Πλημμυρίσα τα υδραυλικά, έχω προβλήματα, έχω και πολλή δουλειά. Ρε, εγώ άλλο σε ρωτάω και εσύ άλλο απαντάς. Πλήρωσες ή δεν πλήρωσες? Όχι, σήμερα λέω να περάσω από το χρυσό κέρατο. Κοίτα, είναι εδώ μένιος ο εισπράκτορας του χρυσού κεράτου, το κερατό μου, και είναι έξαλλος. Θα τον πάω δικαστικά. Αλλά πριν θα του σπάσω το αυτοκίνητο. Και το μαγαζί. Και το μαγαζί? Γιατί το μαγαζί? Το αυτοκίνητο είναι δικό σου. Να το κάνει ό,τι θέλει. Το μαγαζί γιατί? Τα ακούς βρανεύθυνε? Να δώσει πάρα πολλά φιλιά στο Μένιο και την καλημέρα μου. Ποιος ήταν? Ο Μένιος, ένας παλιός φίλος, ήρθε το μαγαζί να με συγχαρεί για το γάμο. Και γιατί ταράχτηκες τόσο? Είχα καιρό να ακούσω για το Μένιο και συγκινήθηκα. Σε λίγα λεπτά λέει, θα είναι εδώ. Μετράω λεπτά. Κι αν εκνευριστώ, αρχίστε να μετράτε δευτερόλεπτα. Ωραίο μαγαζί, Σ' αρέσει, Κρίμα να γίνει για πει. Γιατί? Ξηγήθηκα. Αυτόν εδώ κάπου τον ξέρω εγώ, αφεντικό. Ναι, ωραίες γνωριμίες έχεις κι εσύ. Αμάν! Είναι αυτός που έκανε καλοκαιρινό το μαγαζί του Προκόπη το ανεπρόκοπο. Μη λες τέτοια γίγαντα. Μη λες τέτοια γίγαντα. Έλα, έλα, έλα. Εδώ, δουλειές. Χάμους αηδίες και δεξιώσεις. Αηδίες, βλακίες! Αγάπη μου, κανόνισε να πάμε μαζί για ψώνια. Όλο και κάτι θα χρειάζονται τα αγόρια. Έλα, Ελένη μου, δεν χρειάζεται τίποτα τα αγόρια. Καλά, πάω. Άντε στο καλό. Μπαμπά, να σε ρωτήσω κάτι. Δεν υπάρχει περίπτωση να έρθει μαζί μας η Ιφηγένεια στο Παρίσι. Πάει και τελείωσε. Άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Ρώτα με ελεύθερα ό,τι θέλεις. Εσένα, το πουλί σου είναι μεγάλο ή μικρό? Κοίτα, σύμφωνα με τις τελευταίες μετρήσεις, τι λες, παιδί μου, φάει το φαγητό σου εκεί πέρα. Κάτι απορίες που έχει. Μπα. Κατάλαβα, μικρό είναι. Λοιπόν, τελευταία φορά που σου κουβαλάω την τσάντα, εντάξει? Εντάξει, μωρέ, εντάξει. Άντε. Μάρκο, εδώ είσαι. Α, το απόγευμα θα πάω στα μαγαζιά για ψώνια. Πες μου τι χρειάζεσαι για το ταξίδι. Τίποτα. Σλιπάκια, πιτζάμες, ό,τι θέλεις. Καλά, θα σκεφτώ. Πάω τώρα, Εντάξει. Εξαιρετικό παιδί. Και κούκλος. Βίκυ μου, είμαι τόσο ευτυχισμένη. Αυτό το ταξίδι θα είναι το ταξίδι του μελιτός μας. Με 5 παιδιά. Αλίμονό σας. Δεν λες καλά που γλιτώσα από τη μαμά, ήθελε να έρθει και αυτή. Τη γλίτωσες. Γιατί από ό,τι ακούω όλη την ώρα σπίτι σου είναι. Είναι πολύ μόνη της, μωρέ Βίκυ. Κι εγώ η γαϊδούρα την άφησα ολομόναχη από τότε που πέθανε ο μπαμπάς. Ναι. Πες της κάτι τέτοιο, να δεις πώς θα σου κατσικώθεί και δεν θα ξέρεις τι να κάνεις. Βρε, τα παιδιά τη χρειάζονται τη γιαγιά. Κι εμείς με γιαγιά δεν μεγαλώσαμε. Γι' αυτό γίναμε έτσι. Βρε, καλώς το Διονύση. Τι έγινε, αδερφέ? Έδωσε το χρέος σου. Αμά και εσύ το χρέος. Δώσ' το και εσύ απάστη να τελειώνουμε. Δεν το έδωσα για να τελειώνουμε, γιατί δεν το χρωστάω εγώ. Εσύ το χρωστάς, δώσ' το να τελειώνουμε. Είχα εγώ προβλήματα μεγάλα, δεν καταλαβαίνεις. Πλημμύρισα το δωμάτιο των παιδιών εκεί πέρα, γίνα τα ρούχα τους χάλια. Και Τι και, ήρθε ο υδραυλικός, δεν ήξερε τι ζήταγε. Πρέπει να αλλάξω όλους τους σωλήνες. Σάπιοι. όταν θα μας απίσεις το ξύλο, να δω τι θα πεις. Σιγά μας απίσω το ξύλο. Διονυσάκη, τι έμαθα, ταξιδάκι στο Παρισάκι. Παρισάκι, Λονδινούλη, στο Κολμίτσα, τριμεράκια. Καλά, πριν φύγεις, πιάσε 3 μπύρες. Πότε σε πιάσει καμιά κράμπα εσένα να ησυχάσουμε. Καλώς. Για πες εδώ στα παιδιά να δούμε συμφωνούν για τα τρίμερα. Να είμαστε και πάλι εμείς. Πήγαινε, παιδιά, τι κάνουμε. Να κάνουμε κάτι. Να βάλω κανένα ουζάκι, κανένα πυρίτσα, κανένα σαγανάκι. Για να επιθοκευτέδες να μην κάνω συζήτηση. Θα πάρω μόνο τα λεφτά. Γιατί δεν το λέτε από την αρχή, ρε παιδιά, τα λεφτά. Ορίστε τα λεφτά. Δεν είναι όλα. Γιατί? Για να ξαναβρεθούμε. Γιατί είχα κάτι προβλήματα στο σπίτι. Εδώ να δεις τι προβλήματα θα έχεις. Να σου πω, μήπως ξέρεις τι είναι λαμπογιαλό? Είναι η λάμπα με γυαλί, δεν είναι? Ρημαδιό. Ρημαδιό εδώ το έχω, κάτσε με. Άσε με κουράζεις. Παιδιά, αρχίστε να σπάτε. Όχι, σιγά, ρε, παιδιά. Σταματήστε, ρε παιδιά. Μισό λεπτό, ρε παιδιά, μισό λεπτό. Για σταθεί, το μαγαζί δεν είναι μόνο δικό του, είναι και δικό μου. Μισό το έχουμε, συγγνώμη. Εγώ σας χρωστάω τίποτα, κύριε. Ωραία.
Τότε θα σπάσουμε μόνο το αυτοκίνητο. Αυτό δεν το έχετε μισό-μισό. Όχι, αυτό σπάστε το. Καθίστε ρε παιδιά, σπάστε το ένα, σπάστε το άλλο. Λοιπόν, θέλεις τα λεφτά σου σήμερα, σήμερα εντάξει. Θα τα δώσω όλα μαζί. Όλα. Τι τα μισά, παιδιά είμαστε. Ωραία. Μόνο κανόνισε γιατί αν δεν τα έχω μέχρι αύριο. Ρημαδιό. Τα πιάνεις γρήγορα, βλέπω. Κάνεις βαρύ. Είδες πως τον καθάρισα. Αν δεν το είδα καβός είμαι. Αν είναι δυνατόν. Υπόκοσμος. Μόλις με ειδοποίησαν ότι ακυρώθηκε η πτήση... Απεργία των πιλότων. Τρομοκρατικές ενέργειες στο Παρίσι. Μήπως να αρρωστήσω καλύτερα. 350 επί 7 μας κάνουν 2.450 και 50 ευρώ το άτομο τη μέρα φαγητό. 3.455, άντε και κανένα δωράκι, φουστανάκι, αρωματάκι, καπεδάκι. 4.000. Αυτό έχει ένα ενδιαφέρον. Πάμε τα φορέματα τώρα. Αγάπη μου, κι εσύ εδώ. Εσύ πώς βρέθηκες εδώ? Εμείς ήρθαμε να πάρουμε καλλιτικά. Έλα να σου δείξω κάτι πόδι. Θέλω να σου δείξω ένα φόρεμα που ήταν καταπληκτικό. Ναι, αλλά πρέπει να το δω επάνω σου. Επάνω μου θα το δεις. Ναι, έλα να μας πεις τη γνώμη σου. Πάμε να πάρουμε καινούργια ρούχα και παπούτσια. Να σας πω, Σαλαμίνα έχετε πάει? Ορίστε. Στη Σαλαμίνα πήγε ο Ξέρξης. Εμείς θα πάμε στο Παρίσι. Ναι, στο Παρίσι, δεν το λέω γι' αυτό. Άσχετα αυτά. Τα λέω απλώς επειδή η Σαλαμίνα είναι ιστορικό μέρος. Δεν έχετε πάει. Όχι, έτσι το λέω για να... Μήπως... κάποια στιγμή. Θα βγούμε από το μπαράκι, θα σε πάω σε ένα παγκάκι. Θα πέφτει το βρατάκι, θα σου δώσω ένα φυλάκι. Κόψεις μαλακίες, φωτάκι. Προχώρα. Θα σου πω μετά τι θα σου κάνω, το σημείο που μιλάμε. Ρε αδερφέ, μπορείς να πας αύριο το αυτοκίνητο στο αεροδρόμιο? Δεν θα έχω αυτοκίνητο, το δικό μου το έχει κάψει ο άλλος. Θες να μου πεις ότι δεν πήγες πίσω στα εισιτήρια? Τα πήγα τα εισιτήρια πίσω, αλλά ήταν ξαφνικά εκεί η Ελένη με τις κόρες της, είχαν βγει για ψώνια. Τις είδα και τους ψώνισα κάποια φουστανάκια. Διονύση, με εδώ σε κυνηγάει ένας τύπος να σε κάψει και εσένα και το αυτοκίνητο μαζί. Και εσύ πήγες για ψώνια με την Ελένη και τις κόρες της. Γυναίκα μου, είναι μου το ζήτησε. Τι να σου πω, ρε, τι να σου πω. Πες μου ότι πλήρωσες και τα φουστάνια. Κατάλαβα, πλήρωσες και τα φουστάνια. Ρε αδερφέ, τι να έκανα? Δεν ξέρω τι θα έκανες εσύ και τι θα κάνεις. Αυτό που ξέρω είναι τι θα κάνω εγώ. Από μένα βοήθεια, μην περιμένεις ξανά. Τέλος, πάπαλα! Να δεις πως πέσανε πάνω μου, με φυλάγανε, με κάνανε χαρούμενες. Γι' αυτό σε φιλούσανε, Διονύση μου, για να τις πας στο Παρίσι, να τις πάρεις ψώνια, να τις πάρεις φουστάνια. Τόσο χαζός, ρε αγόρι μου. Φεντικό, εγώ σαν και εσένα είμαι. Γαλαντόμος. Πάρτα. Γιατί μου τα χρωστούσες? Ρε, έχεις το διάλογο. Έχεις το διάλογο. Πρέπει να κανονίσουμε πώς θα κοιμηθούμε, Έχει τρέκλινα δωμάτια για τα αγόρια? Ναι. Η μαμά μου κοντεύει να σκάσει από το κακό της. Όλος πόντες μου πετάει. Ναι.
Αχ, έτσι έχω κάνει και λίγα της καημένης. Από 20 χρονών κοιτάω πώς θα φύγω από το σπίτι. Θυμάσαι. Ναι. Και τώρα που γύρισα με βλέπει και καθόλου. Τα παιδιά, η οικογένεια, καταλαβαίνεις. Ναι. Βέβαια, είναι φυσιολογικό να θέλει να είναι μαζί μας, και με τα εγγόνια της. Ήταν γιαγιά βέβαια, αλλά από τηλεφώνου. Ναι. Και τώρα όλο μες στα πόδια μας γυρίζει. Περιμένει βέβαια να της πούμε έλα και εσύ μαζί μας, αλλά δεν είναι εύκολο να ζήσει κανείς με τη μητέρα μου, Εκτός βέβαια και αν εσύ πεις το ναι. Ναι. Ναι! Αλήθεια, αγάπη μου, θέλεις να έρθεις να ζήσεις μαζί μας? Ναι. Αχ, είσαι τόσο καλός, δεν ξέρω τι να πω. Αλλά να σου πω κάτι, να το ξανασκεφτούμε καλύτερα. Ναι. Δηλαδή, εννοώ να πάμε το ταξίδι μας, να γυρίσουμε με το καλό και μετά αποφασίζουμε τι θα κάνουμε, έτσι. Ναι. Αχ, είμαι τόσο ευτυχισμένη. Μια μέρα έμεινε ακόμα, πώς θα περάσει. Ναι. Σου άρεσε? Πολύ. Θα μου τη δείξεις και εμένα. Αμέ. Άντε δείξτε μου. Τώρα εδώ μέσα βλάκας είσαι. Κάτσε, μετά θα πάμε στην τουαλέτα. Σε δείξω. Φέτος στα γενέθλιά σου θα γίνει χαμός αν καταφέρεις να διώξεις γονείς σου. Εγώ πέρσι που τους το είπα, νευρίασαν και μπαστακώθηκαν μέσα στη μέση στο σαλόνι. Δεν κατάλαβα. Της μιλάτε? Πίτσι με τη Φιφιρούλη. Όχι μωρέ, κάτι με ρώτησε για τα μαθήματα. Τι λες ρε που ρώτησε η Φίφη εσένα για τα μαθήματα? Αμάν καημένα με το κόλλημά σου, ξεκόλα. Είπες τίποτα? Καλημέρα, παιδιά. Πρώτη τελευταία μέρα, πριν το τρίμερο. Δύσκολη μέρα για όλους μας, αλλά θα αντέξουμε, ναι? Ναι! Για ανοίξτε τα βιβλία σας, που είχαμε μείνει. Καλά, δεν θυμάται κανείς που είχαμε μείνει. Αν βγάλω ένα εισιτήριο από εκεί που έβγαλε ο Διονύσης τα δικά σας για το Μίτσο μου, θα τον πάρετε μαζί σας? Θα τρελαθούνε τα παιδιά, ιδιαίτερα ο Μάρκος. Πώς δεν το σκεφτήκαμε νωρίτερα, πώς. Και έτσι μπορούν να κοιμηθούν σε δίκλινα. Γιατί δεν είμαι σίγουρη ότι θα βρούμε τρίκλινα στο Παρίσι. Διαβατήριο, όχι? Βεβαίως. Δεν μου λες, Φάνη, η εκδρομή γράφεται με ωμέγα, θα τρελαθούμε τελείως. Μама μικρόν κυρία. Ο γάιδαρος με τι γράφεται? Μама μικρόν κυρία. Διόρθωσέ το αμέσως αυτό τώρα, γάιδαρε. Αμέσως. Του βγάλαμε διαβατήριο πέρυσι που πήγαμε Ιεροσόλυμο το Πάσχα. Μα δεν το έκανα εγώ, κύριε. Διόρθωνε, βρες και με μιλάς. Δεν πάρει και πολλά πράγματα μαζί, το απαραίτητο. Πώς να κουβαλήσουμε πια, ήδη είμαστε σαν εκδρομή. Σβήστα όλα τώρα, όλα όμως. Και μη σας ξαναδώ να γράφετε στους τοίχους, βρωμιάριδες. Να ο Μάρκος, να το πούμε. Να δω πρώτα να βρω εισιτήριο για τον δικό μου, γιατί αλλιώς μην τον ξεσηκώσω άδικα. Γεια. Ήρθες να πάρεις το Γιαννάκι? Ναι. Θα σας δω στο σπίτι, Γεια. Γεια. Τέλεια. 5 ευρώ καθένας. Σαν πολλά δεν είναι. Κόψε κάτι, κάνε μια καλύτερη τιμή. Παιδιά, δεν βγαίνω. Τι έγινε εδώ? Τι έγινε, Φίφη? Τι κρατάς εσύ εκεί πίσω? Για δώστε εδώ γρήγορα. Έλα, λέμε, κουφός είσαι, φέρ' το. Μην το πεις στην αδερφή μου. Τι τρέχει εδώ? Πάρε δρόμο. Δεν κατάλαβα. Είναι η φίλη μου εδώ. Πάρε δρόμο, θα σε παρέσω. Καλά. Καλά, ρε, δεν τρέπεστε. Βλαμμένα. Λοιπόν, η φωτογραφία κατάσχεται. Τώρα όλοι έξω, δρόμο. Δρόμο! Δρόμο είπα! Δρόμο! Η Βίκη μου είπε ότι στο Παρίσι θα πάρετε και τον ανιψιό μου. Ορίστε. Η Ελένη τον προσκάλεσε γιατί είναι κολλητός με τον Μάρκο. Φώτη, έλα εδώ, αγόρι μου. Πες στον αδελφό μου ότι δεν είναι στα καλά του. Δεν είσαι στα καλά σου. Πες του ότι εγώ τα χρέη μου τα πληρώνω. Αυτός τα χρέη του τα πληρώνει. Με τι και πότε? Με τι και πότε? Με τη δουλειά μου, ρε! Με τη δουλειά του, ρε! Και τι φωνάζεις, ρε, στο διάλογο. Τι έγινε, ρε παιδιά? Γιατί τσακώνεστε? Αφού είσαστε πολύ αγαπημένα αδέρφια. Ήμασταν. Τώρα που οι κυρίες το κάνουν σιλάκι, δεν είμαστε. Τα μεταξωτά βρακιά θέλουν και επιδέξους κόλλους. Εσείς περιμένετε εδώ. Ήρθα. Καλώς ήρθατε. Το αυτοκίνητο είναι παρκαρισμένο απ' έξω, πλημμένο, σινιαρισμένο, έτοιμο. Αν μείνει κανένα υπόλοιπο, έχω και ένα ποδηλατάκι στο σπίτι. Αστιάκια. Πάμε, παιδιά. Έλα εδώ, ρε, μεγάλε. Πολύ έξυπνη κίνηση. Χαίρετε. Στα τσακίδια. Σπυρό, τα λεφτά σου θα τα ξαναβρεις στο ταμείο. Δεν χρειάζεται. Όχι, χρειάζεται, δεν θέλω χάρες. Θα επιστρέψω τα εισιτήρια που είχα βγάλει για το Παρίσι. Θα σου αφήσω τα λεφτά. Εμείς, ας μην πάμε στο Παρίσι. Τον είδατε, Ούτε να ευχαριστώ. Εγώ φταίω. Εγώ φταίω! Τι έγινε, ρε παιδιά? Γιατί τσακώνεστε? Αφού είσαστε πολύ αγαπημένα αδέρφια. Μάκη, πόσες μπύρες έχεις πει? Τι έχεις
Εντάξει, βρε, όλο το βράδυ αναστενάζεις. Είχα έναν καυγά με τον αδερφό μου στο μαγαζί. Να σε χαλάρωσε εγώ, λιονταράκι μου. Άσε το λιονταράκι, έχει πονοκέφαλο. Σου πέσανε και εσένα όλα μαζί μου, ρε. Τα υδραυλικά, το μαγαζί, το ταξίδι. Το ταξίδι, τώρα πλέον το ταξίδι. Επειδή σε βλέπω λίγο στρεσαρισμένη, αν αυτό το ταξίδι σε αγχώνει και σε ζορίζει, θα το αναβάλουμε το παλιοτάξιδο. Αφήσω εγώ ένα ταξίδι εκεί πέρα στο Παρίσι, στενοχωρήσει το κοριτσάκι μου. Μα τι εσύ, πόσο με σκέφτεσαι. Μου έρχεται να σε φάω. Αλλά δεν θα το κάνω εδώ. Θα το κάνω στο Παρίσι. Που τα παιδιά θα είναι απασχολημένα και εμείς δεν μπορούμε, ξέρεις, να κάνουμε. Δεν θα αφήσω εγώ 2 παλιοσωλήνες να χαλάσουν το ταξίδι μας. Ναι, λοιπόν, πήρα την απόφασή μου. Θα το κάνουμε το ταξίδι τώρα. Λιωτεράκι μου εσύ. Κοίτα, δεν θα το κάνω αυτό το ταξίδι στο Παρίσι. Ναι, θα σου επιστρέψω τα εισιτήρια. Θα πάρω πίσω το 80%, έτσι δεν είναι? Για πες μου κάτι, τι ώρα ανοίγεις? Μαζί θα ανοίξουμε και εγώ απ' έξω θα είμαι. Έλα, γεια. Bonjour, mon amour. Bonjour. Αύριο τέτοια ώρα θα περπατάμε στα ηλίσια παιδεία. Ελένη, θέλω κάτι να σου πω. Κοίτα, το Λονδίνο είναι μόνο ένα δάχτυλο μακριά από το Παρίσι. Ένα δάχτυλο είναι στο χάρτη. Κανονικά είναι κολοδάχτυλο. Ναι, Παρίσι σου λέω όλοι μαζί. Θα τα πούμε αύριο. Γεια. Αχ, πώς θα περάσει και αυτή η μέρα. Πολύ δύσκολα. Λοιπόν, υποσχεθείτε μου ότι θα με πάτε στην Καλερί Λαφαγέτ. Certainement. Εγώ θα ρίξω ροχάλα από τον πύργο του Άιφελ. Εμείς να μην είμαστε από κάτω και κάνε ό,τι θες. Παιδιά, φτιάξτε επιτέλους αυτά τα υδραυλικά. Έκανα ντους με παγωμένο νερό. Και θα σου έχει γίνει ακόμη μικρότερη. Εσύ μικρή μη γελάς, γιατί θα μιλήσω. Για ηρεμήστε τώρα. Πρώτη φορά πάμε ταξίδι όλοι μαζί σαν οικογένεια. Και σας έχω μια έκπληξη. Τι? Αφορά πιο πολύ τον Μάρκο, αλλά δεν θα την πω τώρα. Λοιπόν, Γιάννη, τι θέλεις να μου πεις πριν? Εγώ, τι να πω τώρα, εγώ είμαι ήδη στο Παρίσι, σε ένα μπατό μου στο Σικουάνα. Μου την κοσό. Καλημέρα, παιδιά. Λοιπόν, έλεγα επ' ευκαιρία να φτιάξουμε λίγο τη λεκάνη της τουαλέτας. Έχει ραγίσει ένα σημείο. Τι λες και εσύ, Διονύση μου? Ρωτάω τον κύριο που πληρώνει. Ο κύριος που πληρώνει λέει ότι η λεκάνη είναι μια χαρά. Εγώ τη θέλω έτσι ραγισμένη. Έχει δίκιο, κυρία. Όχι, δεν χρειάζεται αλλαγή λεκάνη, μια χαρά είναι έτσι. Είπες κάτι εσύ? Εγώ? Και εγώ τι να πω, υδραυλικός είμαι. Τρώτε. Μάζε! Κοίτα, εγώ θα την κάνω παρέα. Θέλετε θελοστανάσεις. Και στο κάτω-κάτω είναι και πολύ όμορφη, Εσύ μπορεί να έχει και άλλες φωτογραφίες, μπορεί να έχει και δασκάλα. Ναι, αλλά άμα την καλέσει στο πάρτι, ο Θανάσης θα δημώσει και ο Θανάσης είναι φίλος μου. Προδότες, που λες το βλαμμένο για μια φωτογραφία. Τα άμαθα ρε εσείς. Θέλω να την καλέσει στο πάρτι, λέει. Εγώ εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Και στο κάτω-κάτω αδελφή σου είναι. Δεν είναι αδελφή μου. Γιατί να μην την καλέσουμε, βρεσίες? Γιατί αγόρι μου, εσένα σε βρίζει πίσω από την πλάτη σου. Σε λέει βόδι, χοιρινή μπριζόλα και λέει ότι είσαι τόσο χοντρός που ούτε το πουλί σου δεν μπορείς να δεις. Τι λες για μένα, βρε έξυπνη? Τίποτα. Έλα, πες το μάνα στα κότσια, πες του μου. Τι να σου πω ρε εσύ? Κοίτα, δεν σου πάω το κεφάλι γιατί είσαι κορίτσι. Γιατί αν δεν ήμουν θα μου το έσπαγες. Μην να ξέρεις πως με λένε. Μπουλντόζα. Και εμένα τι με νοιάζει? Φιφί, πρόσεχε, αυτός είναι βαρύς και θα σε λιώσει. Τι θα με κάνει? Έλα γρήγορα έξω! Έλα και εσύ γρήγορα έξω! Φιφί, έλα εδώ! Έλα εδώ κι εσύ. Και οι δύο στο γραφείο. Έλα, ησυχία! Για πέστε μου τώρα, ποιος άρχισε? Αυτή, με είπε χοντρό, βόδι, χοιρινή μπριζόλα και κάτι άλλο που δεν μπορώ να σου πω. Ψέματα, κύριε. Εγώ κάθομαι με τη Γιολάντα. Έλα παιδί μου, για πες μου. Τι άλλο σου είπε που δεν μπορείς να μου πεις? Είπε πως δεν μπορεί να δω το πουλί μου. Είπες τέτοιο πράγμα? Είναι δυνατόν, κύριε, εγώ? Το είπε. Και μας έδειξε φωτογραφία με την αδερφή της Λιμνή. Συγγνώμη, Αλέξη, μόλις το έμαθα. Φίβη, δεν το πιστεύω. Δεν σου είχαν πει, παιδάκι μου, στο καράτε ότι δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις εκτός τερέν? Μαμά. Δεν είμαι μαμά. Εδώ μέσα είμαι δασκάλα. Λοιπόν, θα τα πούμε στο σπίτι. Έλα, πηγαίνετε στην τάξη σας. Και μη μάθω ότι τσακωθήκατε πάλι. Πω, η κόρη σου είναι σύμφωνας. Έτσι ήσουνα και εσύ μικρή.
Μόνο που δεν ήξερες καράτε. Πάντως δεν θυμάμαι να δερνόμουν με τα αγόρια. Μην ανησυχείς όμως, θα το κανονίσω. Τι να κανονίσεις. Το κοριτσάκι μπορεί να είναι επηρεασμένο από την όλη κατάσταση και να της βγαίνει επιθετικότητα. Ποια κατάσταση? Ελένη, αν χρειάζεσαι, λέω αν χρειάζεσαι λεφτά, μια προκαταβολή, να σου δανείσω εγώ ίδιος. Μη διστάσεις, γι' αυτό είναι φίλοι. Σε ευχαριστώ, αλλά δεν χρειάζομαι χρήματα. Βρε Ελένη, τώρα ξέρω, σε στράβωσε ο άλλος, αλλά έχει μου εμπιστοσύνη. Και έπειτα δεν χρειάζεται να τα ξέρει όλο ο Διονύσης. Κοίταξε, μπορεί να μην μας τρέχουν από τα μπατζάκια, αλλά δεν πεινάμε κιόλας. Δεν πεινάτε? Ναι, αλλά ο άλλος πήγε να το διαλύσει το μαγαζί. Πήγε να σπάσει το αυτοκίνητο του Γλυκούλη σου επειδή δεν είχε να τον πληρώσει. Τσακώθηκε με τον αδερφό του για το περίφημο ταξίδι στο Παρίσι. Ο Σπύρος του πλήρωσε όλα τα χρέη. Ξέρεις γιατί μιλάω τώρα. Ναι, πώς. Λοιπόν, θα τα πούμε. Όλα υπό έλεγχο. Ελένη, και ό,τι χρειάζεσαι, για οτιδήποτε. Μαμά, ο Δημήτρης θα έρθει μαζί μας. Έλα μια στιγμή να σου πω. Μαμά, τι έχεις? Έλα, παιδάκι μου, μια στιγμή να σου πω εδώ. Λοιπόν, θα μαζέψεις ό,τι αγοράσαμε χθες. Τα ρούχα για το Παρίσι. Τα ρούχα για το Παρίσι στην βαλίτσα, ό,τι αγοράσαμε. Μάλιστα. Και θα πεις και στα αγόρια ότι θέλω να τους μιλήσω. Μάλιστα. Τι έγινε, παιδιά? Καλά, μην κουράζεστε. Ποιος παίζει? Χαϊδάρη Κιλκυσιακός. Μπαμπά, μπορώ να σου πω κάτι? Να μου πεις, αγόρι μου. Κοίτα, το σκέφτηκα και δεν θέλω να πάω στο Παρίσι. Δεν ξέρω γαλλικά και θα είμαι σε χαζός. Πατέρα, έχω κι εγώ να σου πω κάτι. Αυτό το ταξίδι είναι μεγάλο πρόβλημα. Τη Δευτέρα γράφουμε διαγώνισμα και μας έχει βάλει ένα σωρό ασκήσεις. Άσε που με τις προπονήσεις που μας βάζεις δεν πρόλαβα να διαβάσω. Εσύ θες να πάμε στο Παρίσι ή δεν το? Εμένα δεν με βολεύει καθόλου αυτό το ταξίδι. Να είμαι συνέχεια με τη Φίφη και τη Φίφη και ζαλίζομαι και στο αεροπλάνο. Αφού δεν έχεις μπει ποτέ στο αεροπλάνο. Μόνο που το βλέπω ζαλίζομαι. Τι θες, να με πιάσει ένα γούλα και να ξερνάω στον κόσμο? Κάτσε περίπου. Κι εγώ έχω κλειστοφοβία. Πότε γίνανε παιδιά αυτά? Όταν μπαίνω μέσα σε κλειστό χώρο, παθαίνω ένα τέτοιο πράγμα που. Κλειστοφοβία. Η Ελένη και τα κορίτσια που είναι? Δεν τις είδαμε. Δεν τις είδαμε. Δεν τους είδαμε. Κάτσε να πάρω τηλέφωνο να πεις το διάρο είναι. Κάτσε γιατί. Σαν να μην μου τα λέτε καλά. Τι γίνεται? Δεν απαντάει. Πώς να απαντήσει? Μπορείτε να μου πείτε γιατί έγινε αυτή η μεγάλη αλλαγή? Εσείς χαλάγατε τον κόσμο για αυτό το ταξίδι. Ναι, αλλά δεν ξέραμε ότι χρώσαγες λεφτά και θα σου καίγαν το αυτοκίνητο. Ποιος το είπε αυτό? Κάποιος στο σχολείο. Ξέρω ποιος το είπε. Αυτός ο Γκούφι, ο Αλέξης. Ο ηλίθιος. Ήταν μπροστά στον καυγά που έγινε στο μαγαζί. Πού να είναι τώρα, θα μου πάει Θεσσαλονίκη. Θα τρελαθώ. Μην κουνηθείτε. Πριν πεις ότι είμαι ένας μαλάκας και μισός, θέλω να σου πω μερικά πράγματα. Η αλήθεια είναι πως δεν έχουμε λεφτά. Είχαμε κάτι προβλήματα με το μαγαζί, αλλά θα τα βολέψουμε, θα καβατζάρουμε. Δεν είναι αυτό, βρε Διονύση. Για το ταξίδι, εδώ τα είχα. Πού είναι? Τα επέστρεψα, δεν θα πάμε στο Παρίσι, αλλά δεν είναι αυτό. Είναι ότι έπρεπε να μου έχεις πει ότι τα οικονομικά μας δεν είναι πολύ καλά. Τι να πω. Εσείς είχατε συνηθίσει αλλιώς, με όλες τις ανέσεις. Ήρθατε τώρα και χωθήκατε σε αυτό το κοτέτσι. Ποιο κοτέτσι? Καλά, βρε Διονύση, δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Για βοήθα λίγο. Δεν με νοιάζουν τα λεφτά. Αν με ένοιαζαν τα λεφτά, θα καθόμουν στη Θεσσαλονίκη. Που είχα όλα τα καλά μου, στο σπίτι του Αντώνη. Ο Αντώνη, μα πιο Αντώνης και ο Αντώνης. Σ' αγαπάω, θέλω να είμαστε μαζί. Για μένα αυτό είναι το σημαντικότερο πράγμα από όλα στη ζωή μου. Αλλά δεν πρέπει να μου κρύβεις πράγματα. Ό,τι είναι, θα το αντιμετωπίσουμε μαζί. Όταν μου μιλάς έτσι νιώθω πολύ καλύτερα. Λοιπόν, το αποφάσισα. Με τα πρώτα λεφτά που θα πιάσω, θα πάω την οικογένειά μου ταξίδι στο Παρίσι. Σου έχω ένα καλύτερο προορισμό. Για να μην πάει και χαμένο το τρίμερο.
Τώρα με βάζεις σε αγωνία. Δύο θαλάσσης. Στη Σαλαμίνα στα νερά καράβι ταξιδεύει και ένα κορίτσι στη στεριά τη μάνα του γυρεύει, ρίχνει σταυρό στη θάλασσα, πετροβολάει το χώμα. 12 χρόνια πέρασαν και τη θυμάται ακόμα. Μάνα που πάλευε μες στα λιμάνια, λίγος Ωραία δεν είναι εδώ, Πολύ ωραία. Και μια και είμαστε μια τόσο ωραία ατμόσφαιρα, θα σας πω και μερικές λεπτομέρειες για την αυμαχία της Σαλαμίνας. Να σου πω, μαμά, πού καθόταν ο Ξέρξης. Να σου δείξω εγώ που καθόταν ο Ξέρξης. Να σου δείξω κάτι φάπες που ρίχνω. Εσύ μικρή μη μιλάς γιατί θα ανοίξω το στόμα μου, Και εσύ μη μιλάς γιατί ήρθε η ώρα σου, μικρούλη. Τι να μου πεις δηλαδή, εγώ να με πιο πολύ και εσύ θα πρέπει να την αυμαχία της Σαλαμίνα. Θα είσαι πιο ευγενική μαζί, το καταλαβαίνεις. Σιγά όλοι, σιγά. Μπαμπά, τσιμπάνε! Πού είχαμε μείνει? Στην αδερφή σου θα μιλήσει. Κάτσε να ούζω ρε.